Να το κάνεις έτσι. Λατσάρι του μωρέ μπολό. Μη κουτάρι, μια κουτάρι. Δεν του καφέ, καφέ. Δεν πάνε κάτι, δεν πάνε για πριν. Για πριν. Δεν πάνε κάτι, δεν πάνε για πριν. Ο Ασημιός είναι τρόπος ζωής. Έχει περάσει μέσα μου. Έχει περάσει μέσα μου. Αν δεν πάω μια φορά στον Ασημιό, θα νομίζω ότι θα έχω αποτύχει. Αν δηλαδή τα οικονομικά μου, ας πούμε, δεν μου το επιτρέψουν ή δεν βρω την κατάλληλη παρέα ή ξέρω εγώ δεν μπορώ να φανταστώ κάποιον άλλο λόγο, νομίζω ότι είναι αποτυχία. Δεν μπορώ να το σκέφτομαι. Το Μεσολόγγι είναι μέσα στις φλέδες μου, είναι κάτι δικό μου. Μπορεί να μην ζω εκεί τώρα, αλλά δεν βγαίνει ποτέ από το μυαλό μου, την ψυχή μου, την καρδιά μου. Το Μεσολόγγι είμαι εγώ. Επίσης. Έχω για να την ευχές Πώς είσαι? και μην αργείς. Το πρωί γιατί Λίγο σύντομα, λίγο σύντομα. και γρήγορα, όχι. Πώς είσαι? Ε, Είσαι καλά? προσπαθώ. Μωρέ, καλά. Περπατάμε, μωρέ. Όχι, δεν περπατάμε. Να είμαστε καλά. Είσαι νέος ακόμα. Εγώ, Τι είσαι. νέος τώρα πίσω. Ακόμη βγάλα σπρεγιόνια. Σκάω δοντάκια. Ακόμη. Τι λες τώρα, μωρέ? Εμείς δεν τη βγάζουμε. Άρε Βασιλάκη. Άρε Βασιλάκη. Παππούλη. Είσαι τώρα. Άσε με τώρα. Ναι, σαφώς. Είμαστε Τι είμαστε. για δρόμο, για επισκευή και πέταμα. Ο πισκευή δεν έχει. Κοίταξε Άλλο. να δεις. Τι φτιάχνεις. Εμείς τη φάγαμε τη ζωή μας, μπράβο. περάσαμε τη ζωή Οι μας. υπόλοιποι τι γίνονται. Ναι, Τι και θα γίνουν. κάθε χρόνο Και που έχει. έρχεται και χειρότερα. Αυτή είναι η κατάσταση. Αυτό είναι το άσχημο.
Γεια σου φιλάρα, Θανάση. Τι έγινε μωρέ Ελβέτη. Καλά. Ένα μπουτ από προβατίνα για να βγάλουμε και το κόκαλο να φτιάξω όργανο, αφού μην ξέρεις. Αυτά. Μπράβο. Εκεί. Ωραία. Αυτό. Αυτό θέλω. Είσαι έτοιμος, κύριε Ηλία. Χάρηκα, Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Φωτεινό. Ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι. Να είσαι καλά. Να είστε καλά. Εγώ περιμένω τον Αησιμιό όπως περιμένει, ας πούμε, δεν ξέρω. Έχετε κάνει παιδιά. Αν περιμένετε τον παππού να σας δώσει Αγίου Βασιλείου το δώρο. Έτσι περιμένω και εγώ να πάω στο Αησιμιό. Όσο μπορώ, ελπίζω να πει πάω. Μα 3-5 χρόνια ακόμα, όσο με βαστάνε τα πόδια μου, θα πάω. Κάπου θα βρω 500 ευρώ, ξέρω εγώ. Το πανηγύρι Αησιμιού γιορτάζεται την Πεντηκοστή. Αυτό είναι το αντάμωμα των ψυχών. Λέει η λαϊκή παράδοση ότι μετά την έξοδο όσοι τέλος πάντων θα ήταν επιζώντες θα δίνανε ένα ραντεβού στο μοναστήρι το οποίο απέχει 5 χιλιόμετρα ο παλιός ο δρόμος. Αυτό το σχέδιο προδόθηκε, ακολούθησε δεύτερη μάχη μετά την έξοδο, οπότε γιορτάζεται προς τιμήν των πεσόντων της μάχης του Αγίου Σημεώνος. Κατά την έξοδο και γενικά στις μάχες που ήταν εκείνη την εποχή, οι Ρώμηδες ήταν αυτοί που είχαν τα όργανα για να δώσουν κουράγιο στους πολεμιστές. Δεν ήταν οι μαχητές οι ίδιοι, ήταν οι μπάντες του στρατού, ας το πούμε. Πάνω λοιπόν σε αυτή την παράδοση έχει διατηρηθεί το ότι οι οργανοπαίκτες είναι μόνο Ρώμηδες. Τσιγκάνοι. Είναι αυτοί που διατηρούν τη μουσική παράδοση στο Μεσολόγγι. Καλώς τον πάνω. Πού είσαι ρε? Γεια σας. Έλα κάτσε εδώ. Καλά είστε? Τι έγινε? Εδώ, κάτσε εδώ. Έλα, για περάει. Πού είστε μωρέ παιδιά? Βάλε λίγο τάκι μες στο νερό. Να είσαι καλό παιδί. Όχι. Θα παίξεις όπως παίζει ο παππούς. Θέλει δουλειά, δεν είναι... Θέλει δουλειά. Για να εξαιρεθεί αυτό θέλει 5 μέρες. 5 μέρες για να βγάλει καθαρή φωνή. 5 μέρες. Δεν είναι μάλιστα, φέρω εδώ.
Άμα δεν πιάσει αυτό το τσαμπόνι εδώ, δεν μπορείς να παίξεις ούτε ένα τραγούδι. Δεν βγαίνει ούτε ένα τραγούδι. Αυτό έχει σημασία, αυτό εδώ. Όχι όπως είναι, αν δεν έχεις λάστιχα στο αυτοκίνητο, καθόλου τύπη και δεν πάει το αυτοκίνητο, είναι 3 φορές χειρότερα. Το αυτοκίνητο θα πάει και με τις άντες. Αυτό δεν πιάνει, ούτε ένα τραγούδι μπορεί να το τσαμπόνι. Αναλόγως πώς είναι ψημένο από τον ήλιο, αυτό εδώ, του κόβουμε το καλαμάκι αυτό, του κάνουμε τόσο μικρά όσο είναι αυτό εδώ και του βγάζουμε το δέναμα πάνω στο τσαμπούνι και παιδευόμαστε χάνκι να το πετύχουμε. Το οργανό μου το αγαπάω, γιατί είναι γλυκό, γιατί το έπαιζε ο πατέρας μου και έκατσα να μάθω το ζουρνά εγώ από εγωισμό και πήγαινα τις παρέες αρματωμένες στο Μεσολόγγι και ούτε καθεξής όλα τα χωριά και πήγαινα και έκλεβα τραγούδια μαζί με το αυτή και πήγαινα στο σπίτι και τα έπαιζα. Έχουμε λεπτά. Έχουμε λεπτά. Λεπτά υπάρχουν. Καπετάνι το παιδί. Σε καλά. Μεγίτα καπετάνι και τώρα σε καλά. Να βοηθάει η καραμπίνα. Οπότε ο Εσημιός τον γιορτάζουν με συνάλλαγμα. Άσχετα από αυτό. Το θέμα είναι η χρησιμότητα. Η πρακτική πλευρά. Η πρακτική πλευρά είναι η εξής. Ότι άμα πάρω εγώ να πετάξω ένα 5 ευρώ στον αέρα, δεν με ευχαριστεί. Άμα πετάξω όμως 5-6 δολάρια το αντίστοιχο του 5 ευρώ, νιώθω αυτή την αλεμούρια που κάνω και το ευχαριστεί πέφτω πάνω στα λουλούδια. Είναι γιορτή ο Εσημιός. Δηλαδή ετοίμασε 5 μπουκάλια για την παρέα, για το σημείο. Ετοίμασε 5 μπουκάλια τώρα. Δεν όχι. Όχι μεγάλα. Ναι, 5 μπουκάλια. Σήμερα κυρά. Σήμερα είναι η μέρα του ρεφενέ. Κερνάει ο παπάς. Πληρώνει εσείς. Πληρώνει το μαγαζί. Έτσι. Ναι. Λοιπόν. Ξέρεις. Και ξανακόλλει ο μνημόσυνο. Λοιπόν, έτσι που λες, όταν θα κατάστημα. Έλα, στην γεια σας, χρόνια πολλά και καλά. Γεια σας, Παντελή. Καλό σημείο να έχουμε. Ξέρεις λοιπόν, παπά, για να λέμε και την ιστορία, μην κάνεις. Τι γίνεται, τα όργανα των σημειωτών, των πανηγυρογετών. Είναι η πίπιζα. Μόνο οι γύφτοι. Δεν υπάρχει κλαρίνο. Όχι κλαρίνο. Όχι. Το κλαρίνο το φέρανε οι Βαβαροί στην Ελλάδα. Όλο το σόι λοιπόν, όλο το σόι αυτών συνοδεύονται από τα σόγια τους. Και θεωρούν τον Άγιο Σημειών, τον Αγισημιό, ότι είναι ο προστάτης τους και πηγαίνουν και βαφτίζονται απάνω στο μοναστήρι. Βρίσκουν ευκαιρία αυτή και να γλεντίζουν, αλλά κυρίως να βαφτιστούν. Υπάρχει και αυτό. Άντε ρε κουμπάρα. Πού είναι δηλαδή? Τι για πάνω, την τόβα. Δεν έχω κάνω το μου. Πάρτονε τηλέφωνο να έρθει. Έλα ρε πάνω. Τι έγινε παιδιά? Τι κάνεις? Τι έγινε, είσαι εσύ? Είσαι καλά? Καλά μου ρε. Πού είναι ο Νόβας? Ήρθε από εδώ και ήρθε. Ήρθαμε να δούμε λίγο την πρόβα. Ναι, πάρουμε ένα τηλέφωνο. Αργήσει λες? Όχι. Ήρθε. Καλησπέρα. Γεια σας. Είσαι καλά?
Θέλουμε να δούμε λίγο την πρόβα. Το χαίρεσαι, ρε παιδί μου. Δεν κουράζεσαι. Ειδικά ο καλλιτέχνης αυτός που παίζει ζορνά έχει ευθύνες πολύ. Και τα δίνει όλα. Τι φουσκώνει ο άνθρωπος. Μία να βγάζει το ζορνά, μία να τραγουδάει. Και τι είναι αυτό. Καλά, εμένα εντάξει. Εμένα μου πλάνε τα χέρια. Αυτό δεν είναι τίποτα. Μέχρι να στρώσουμε. Μετά, άμα πάρουν φόρα, δεν σταματάνε τίποτα. Πάνω. Από τσαμπούνες. Ζουρνάδες όλοι έτοιμοι. Όλα έτοιμα. Κιμήλιο έχεις, κιμήλιο ζουρνά. Αυτά είναι. Αυτό είναι το κιμήλιο. Αυτό είναι το Πόσο πατέρα. χρόνο είναι αυτός ο ζουρνάς? Αυτός ο ζουρνάς είναι 30 χρόνια και. είναι 30-35 χρόνια και. Έπαιζε και ο πατέρας μου αυτό το ζουρνά. Ναι, ήταν το πατέρα μου. Γνώμησε ο αδερφός. Τώρα τα έχει τα παιδιά. Τώρα είμαι εγώ. Μεγάλη κληρονομιά. Πού είσαι, ψυχούλα μου? Πού είσαι, φίλε μου? Καλό οντά μου, μανάχο μου. Τι έγινε? Τι έγινε, καλά είσαι? Καλά, ρε. Όλα εντάξει, θηρίο σε βλέπω. Είσαι έτοιμος? Για χορό? Πάντα, πάντα. Ωραία. Κάτσε. Να κάτσω. Για πες. Τίποτα, φίλε, ήσυχα εδώ. Καπετάνιος, εντάξει. Τρέχουμε, ναι, εντάξει, όλο καπετάνιος, δύναμη έχουμε. Δύσκολα είναι λίγο τα πράγματα οικονομικά, όπως τα ξέρεις. Αλλά εντάξει, ζούμε γι' αυτό. Θα το κάνουμε, πρέπει να το κάνουμε, έτσι είναι μέσα μας, το ξέρεις αυτό το πράγμα. Από το Φλεβάρι κάνω κι εγώ αυτό που κάνετε εσείς, φίλε κουμπαρά. Να, είπαμε από φέτος που είναι τα πράγματα έτσι σφιχτά. Όποτε μπορώ, κάθε μήνα, κάθε 15 βάζω στην άκρη, δεν γίνεται. Θανάση, ξέρεις τώρα, είπαμε, επειδή αυτό είναι το πρόβλημα άμεσο αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο. Δεν είναι ότι το έχεις μόνο εσύ και εγώ, έτσι. Όλες οι παρέες έχουν το ίδιο πρόβλημα και όλα τα άτομα λένε φέτος δεν πάω στην παρέα γιατί δεν έχω χρήματα. Για μένα δεν είναι λόγος αυτός να μην πας σε μια παρέα που είναι το πανηγύρι σου, πας να δείξεις κάτι, πας να κρατήσεις κάτι, κάποιο έθιμο και να είσαι εδώ στο χρήμα. Το μυαλό σου δεν πρέπει να είναι στο χρήμα. Το μυαλό σου πρέπει να είναι ότι είσαι 4 μέρες σε ένα γλέντι που έχεις βρει εδώ και πολλά χρόνια και πρέπει να το συνεχίσεις. Και άμα είσαι μέλος της παρέας, καλά εγώ. Και άμα είσαι μέλος της παρέας, τι γίνεται? Εννοείται ότι όταν είσαι μέλος της παρέας και κάποια χρονιά δεν είσαι καλά οικονομικά, η παρέα θα πρέπει να σε στηρίξει, γι' αυτό λέγεται παρέα. Η παρέα έχει τους μουσικούς της, βρίσκεται σε ένα συγκεκριμένο τόπο προκαθορισμένο και κάνει το γλέντι. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι παρευρισκόμενοι είναι στην επίσημη παρέα. Υπάρχουν οι φιλοξενούμενοι της παρέας. Αυτό που είμαι κι εγώ. Στο πανηγύρι είναι 15 παρέες που γλεντάνε χωριστά, σε διάφορα σημεία της πόλης με τη δικιά τους ζυγιά και τη δική τους αυτοτελή οργάνωση. Πληρώνουν από την τσέπη τους για όλο το πανηγύρι. Φαγητά, κρασιά, κεράσματα και κυρίως τα όργανα, τους μουσικούς. Ο καπετάνιος της παρέας τον έχει βγάλει παρέα. Είναι αυτός που μας οργανώνει. Όλοι τον σέβονται και τον αγαπούν και το έχουν μια τιμητική θέση. Γι' αυτό και συνήθως είναι ο γυρεότερος της παρέας. Όταν μιλάει ο αρχηγός, ο καπετάνιος, όλοι κάθονται προσοχή και σούζα. Πάμε υπό τις οδηγίες. Όπου βλέπω ο κόσμος, όχι βουλευτής, Άγιος, ο Χριστός. Με βλέπουν και λέει, γεια σου Λιάκο. Αυτό εγώ είμαι ο πιο πλουσιότερος άρχοντας του κόσμου. Ας που δεν έχω λεφτά, δεν έχει σημασία. Το γεια. Αυτό είναι το χρήμα το δικό μου, η αγάπη. Και όλες οι παρέες αρματωμένες στο Μεσολόγγι όλοι αγαπάνε εμάς, τους τσιγκάνους, τους μουσικούς.
Όλοι αγαπάμε. Γιατί άμα δεν ήμασταν εμείς, πώς θα κλειτάγαν αυτοί. Μας αγαπάνε και τρώμε και σε ένα πιάτο όλοι μαζί. Στο τραπέζι, ένα τραπέζι τρώμε όλοι μαζί. Όπως μας αγαπάνε, τους αγαπάμε κι εμείς. Έτσι το Σάββατο το βράδυ που συναντιούνται, νιώθουν όλοι μεγάλη συγκίνηση που ανταμώνουν στην ίδια πόλη. Αυτή τη φορά όμως σαν αισημιώτες, για να ξεκινήσουν και πάλι την ιερή γιορτή. Μια γιορτή που είναι, αλλά και την αισθάνονται αρχαίγονοι. Και έτσι, όταν συναντιούνται, φιλιούνται και αγκαλιάζονται, σαν να έχουν να βρεθούν ένα χρόνο και ας είναι κάθε μέρα μαζί. Αυτό είναι το αντάμωμα των ψυχών, των ζωντανών ψυχών. Αλλά εγώ έχω μια χάρ τώρα και παίζω ψηλά. Βγάζω ψηλές φωνές, βγάζω ενάτες φωνές. Έχω μάθει όλο τον κόσμο με τις παραπανήσεις φωνές και δεν μπορώ τώρα να παίξω απλά. Οι αρματωμένοι ξεκινάνε την Κυριακή και ντύνονται. Φοράνε τις στολές πολεμιστών με όλα τα εξαρτήματα, ακόμα και ψεύτικα όπλα, αντιγραφές του 21. Φορεσιά, εξαρτήματα, στολίδια, καθώς τα φορούν ένα-ένα, τους κάνουν να αισθάνονται απόγονοι των μαχητών, περήφανοι επιζώντες της ιστορίας της πόλης. Έχω βάλει αυτό που μέσα γιατί δεν στέκονται. Τα ποδάρια με μια κοντρένη και μια γερνώνη. Πώς το λένε. Λασίξ. Τι να κάνει. Μεγαλώνει. Κάτσε μωρά, μην υπάρχει. Πρώτα δίνεις από κάτω, μετά δεν μου να σκύψεις. Δεν μπορεί να είναι τα οργάνια κάτω. Τα οργάνια είναι κάτω. Δεν ξέρω. Για πες μου το σφίξιμο. Εκεί. Σφίξτο. Δεν υπάρχουν άντρα εκεί. Εντάξει. Να το κάνω. Από μέσα του ζώνη παίζει. Κάντου έτσι. Καλημέρα, χρόνια πολλά και καλά, να είστε καλά. Εντάξει, πολύ ωραία. Αυτό και να πέσει κάτι. Αυτός είσαι. Όλη η πόλη μπαίνει στην ατμόσφαιρα της γιορτής και ακόμα και όσοι δεν συμμετέχουν σε παρέες, αγκαλιάζουν και ακολουθούν τους πανηγυριστές και γλεντάνε μαζί τους. Ξεκινάνε από το πρωί με τα όργανα και πηγαίνουν από σπίτι σε σπίτι. 2, μετά 3, 5 και ούτω καθεξής. Και σε όλα τα σπίτια είναι στρωμένο το τραπέζι με μεζέδες. Σε κάθε σπίτι που περνάνε οι γυναίκες κερνάνε την παρέα και τη ζυγιά. Τους μουσικούς δηλαδή. Άντε, χρόνια πολλά! Καλά πάμε! Να μας έχει καλά η Σημειός!
Καλώς το ακούεις την ευλογία σου. Χρόνια πολλά. Τότε όλοι οι άντρες της παρέας καλούν γυναίκες και παιδιά στη γιορτή και χορεύουν με τις οικογένειες και τους φίλους. Και έτσι χορεύοντας αποχαιρετούν και συνεχίζουν να τριγυρνάνε στην πόλη. Και σε αυτή τη διαδρομή δεν ξεχνάνε κανένα, ούτε ακόμα και τους αποθανόντες. Οι παρέες στο Μεσολόγγι είναι δύο ειδών. Είναι οι αρματωμένοι και οι καβαλάριδες. Εγώ πηγαίνω στους καβαλάριδες, στους ρομαντικούς. Υπάρχουν παιδιά που μεγαλώνουν με αυτόν τον πόθο, να πάνε καβαλάριδες στον Ασημιό. Εκφράζουν ένα πιο βασικό ένστικτο, πιο διονυσιακό, το οποίο έχει σίγουρα να κάνει με την άμεση επαφή με το άλογο και τη φυσική του δύναμη. Τη δύναμη της φύσης τελικά. Όλοι οι Ασημιώτες συναντιούνται στην πλατεία του Ασπυρίδωνα και είναι έτοιμοι σαν διονυσιακός θίασος να διασχίσουν την πόλη. Σαν ποταμός που ρέει και σταματάει κάθε άλλη κίνηση στο διάβατο. Και σε αυτή την πορεία, την παρέλαση, με το ότι ξαναπερνάνε τον ίδιο δρόμο αρματωμένοι και καβαλάριδες, αισθάνονται την απόλυτη τιμή και την ανάκληση μνήμης των προγόνων που γνώρισαν και άλλων πιο μακρινών, των οποίων ξέρουν μόνο την ιστορία. Αυτό είναι το αντάμωμα των ψυχών, ζώτων και τεθνεόντων. Είναι γιορτή και μνημόσυνο Ασημιός. Βγαίνοντας από την πόλη, βρίσκονται όλοι στον αυλόγερο του μοναστηριού του Ασημιού, έτοιμοι για μια παγανιστική νύχτα στη φύση, στο σκοτάδι, με 15 μπάντες να ακούγονται από παντού. Παρέες και ζυγές γλεντάνε στην αγκαλιά του Αγίου. Θέλω να ταξιδέψω πίσω στον χρόνο και τη φορεσιάνο να φορέσω και στο άλογο να ανέβω, αλλά για να νιώσω πώς μπορεί να ένιωθε ο παππούς μου πριν 50-60 χρόνια,
κάτω από τον ίδιο πλάτανο, να ακούει τους ίδιους ήχους και να χορεύει στα ίδια χώματα. Στον Αϊσημιό, τσιγκάνοι και τόποι γίνονται ένα. Ποτέ σε όλη την ιστορία δεν υπήρξε Αϊσημιός χωρίς αυτή τη συνένωση. Όταν έρχεται κάποιος και βλέπει εμένα να πετάω χρήματα, εκείνη τη στιγμή μπορεί να λέει τι κάνει αυτός, τρελός είναι. Υπάρχουν στιγμές που θα ακούσεις μια μελωδία ή ένα χτύπημα από τον ταούλι που όσα και να έχεις απάνω σου θα τα πετάξεις. Και να μην σου πω ότι μπορεί να πάρεις και από την τσέπη του διπλανού να τα πετάξεις εκείνη την ώρα. Είναι μια έκσταση, μια μορφή έκστασης. Εμείς σεβόμαστε τη φτώχεια, σεβόμαστε και τη φουσταντέλα που φοράει ο κάθε αρματωμένος. Δεν έχει λεφτά ο κόσμος να χαλάσει, να μας πετάνε λεφτά. Υπάρχει κρίση. Σκέφτεται ο άλλος. Θα πετάξω εγώ στο λιέ αυτά τα λεφτά. Τι θα φάμε αύριο. Εμείς οι κακομοιριακοί, άμα δεν πάει και υπάρχει κρίση και δεν έχουν λεφτά οι ασημιώτες, θα πάμε.
Αλλά τα αντίστοιχα, αυτοί που έχουν τα λεφτά δεν τα χαλάνε. Πάντα φτωχοί. Πάντα φτωχοί τα χαλάνε τα λεφτά. Δουλεύω εγώ στον Αϊσιμιού. Πάω πρώτος, φεύγω τελευταίος. Ψαράδες, ας είμαστε 10 τώρα. Και ο τελευταίος είμαι εγώ για αυτή τη δουλειά. Δεν υπάρχει άλλος τόσο χρόνο. Πέρασε και η εποχή μου. Είμαι τώρα μεγάλος από χρόνια. Καταχρηστικός κάνω τη δουλειά αυτή. Άλλος δεν μπορεί να την κάνει τη δουλειά. Και να έχει και το άνθρωπο θα πιάσεις. Πρώτα πήγαινες για χέλια και λέει τι να τα κάνω. Όσα ήθελες θα πιάνεις. Έφτιανες παραγάδο, τα ίδια. Όλα τα εγκύστερα σχεδόν. Τώρα ρίχνεις παραγάδο και δεν πιάνεις. Ρίχνεις 500 εγκύστερα, πιάνεις 5 χέλια, 8 χέλια. Άλλο θα πεις γιατί πηγαίνω, τι να κάνω. Κάτσε, πιθάνω μπήνα. Πουλί μου ντε. Είναι η ταλαιπωρία ένα μάσο τα χέλια. Να κάτσω τώρα 15-16 κιλά χέλια να τα κόψω κομμάτια. Να τα πλύνω, να κάτσω να τα σοφλήσω, να τα ψήσω. Και να είναι καλοκαίρι και μετά να κάθομαι να τα σερβίρω. Άνθρωπος είμαι, ηλικιωμένος είμαι, αποσταίνω. Είμαστε χριστιανοί και ο Αϊσιμιός είναι Άγιος. Τον πιστεύουμε. Κάνουμε το σταυρό μας, τάζουμε, βαπτίζουμε, κάνουμε το σταυρό μας και του ευχαριστιόμαστε. Ευχαριστήθηκε και ο Αϊσιμιός. Του κάνουμε το σταυρό μας με πίστη. Να αγαπάμε και μας βοηθάει να μην κουραζόμαστε. Ούτε μυθάμε. Όσο και να πει ο αρματωμένος κρασί ή μπύρες, δεν μυθάει ποτέ. Γιατί βοηθάει ο Αϊσιμιός. Και είμαστε πιστοί, είμαστε χριστιανοί. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε Δεϊχώ, Κύριε ελέησον. Επί του ονοματίσου Κύριε ο Θεός ελευθείας και του ευλογητούς Υιού και του Αγίου Σου Πνεύματος, επιτύχει με την κύραν Σου. Ελένη, να ζήσει. Δείστε τα παιδιά τώρα όπως είστε. Δείστε τα παιδιά όπως είστε. Και θα περνάει η μαμά, ο παπάς, ο νονός, ένας-ένας. Μέγασε Κύριε και θαυμαστά τα έργα Σου. Και ουδείς λόγους εξαρχές η προσύνων των θαυμασίων. Ο Αϊσιμιός έχει και ένα ισχυρό έθνο. Οι τσιγκάνοι φέρνουν εκεί τα παιδιά τους και πολλές φορές βρίσκουν επιτόπου νονό ή νονά που δέχονται αυθόρμητα να βαφτίσουν. Πάντα ο νονός ή η νονά δεν είναι ποτέ τσιγκάνοι. Είναι ντόπιοι συνήθως, αλλά και ξένος να είσαι, μπορεί να πας στον Αϊσιμιό για μια βόλτα ας πούμε και να βρεθείς νονός. Κάτσε κάπου και Είναι ένα έθιμο. Μια πράξη κοινωνικής αποδοχής που κανείς δεν ξέρει την αρχή της. Το σούρουπο της Τρίτης τελείται το μνημόσυνο των Πεσόντων στη μάχη της Κλίσοβας. Η Κλίσοβα είναι το μικρό νησάκι απέναντι στο Μουσολόγγι, στρατηγικής σημασίας, γιατί στη διάρκεια της πολιορκίας από εκεί έφτανε τροφοδοσία στους πολιορκημένους.
έχει ιστορία, έχει θρησκεία, έχει οικογένεια, έχει πατρίδα. Έχει πολλά πράγματα αυτό το πανηγύρι. Είναι σαν να είσαι ξενιτημένος και να θέλει να γυρίσει την πατρίδα. Εγώ έτσι το αισθάνομαι. Μέσα στο πανδαιμόνιο της γιορτής, μια ιδιαίτερη στιγμή είναι ο χορός του πεθαμένου. Είναι ένας χορός ιεροτελεστικός που εκφράζει το θάνατο και την αναγέννηση. Στην αρχή διαδραματίζεται σαν καυγάς μεταξύ του νεαρού που χορεύει πρώτος και ενός μεγαλύτερου σε ηλικία χορευτή που διεκδικεί τη θέση του. Η διαφωνία μεταξύ τους κορυφώνεται όταν ο πρεσβύτερος σκοτώνει τελικά τον νεότερο που κοίταται στη γη. Τότε ο φωνιάς μετανιωμένος σκύβει πάνω στο σκοτωμένο και με κινήσεις ιεροτελεστίας τον αφουγκράζεται αν ζει, αν αναπνέει και τοποθετεί με σεβασμό το σώμα σε ευθεία, τονίζοντας έτσι την αποθέωση του νεκρού. Είναι στην ουσία μια διονυσιακή ιεροτελεστία, όπου ο θνητός πεθαίνει για να ξαναγεννηθεί σε μια ανώτερη θεϊκή υπόσταση. Ήμουν μαέστρος, πάνω να το κάνω. Ήμουν συνώνυμος της δουλειάς. Για μένα είναι η αγάπη. Η καλύτερη είναι η ζωή μου. Έχουν μεγαλώσει τα παιδιά μου. Ένα σημείο. Ας εμείς μετά μεγάλωσε. Και παρέα βέβαια. Η παρέα μου δικιά μου. Να μεγαλώσουν τα παιδιά. Το πανηγύρι αυτό έχει χαρακτήρα διονυσιακό, πράγμα που το συνδέει με παλιότερες ρίζες ακόμα και από την έξοδο. Είναι αυτός ο χαρακτήρας της υπερβολής που φέρνει μια ψυχική κάθαρση και αδειάζεις μέσα σου. Είναι μια αναγέννηση της ψυχής που περνάει μέσα από την ένταση, τη δυνατή μουσική που ακούγεται συνέχεια, το χορό, την έξαρση, την έκσταση
και ολοκληρώνεται τελικά με την εξάντληση, έτσι, μετά από 5 μέρες ασταμάτητου του γλεντιού. Η σημείωση χωρίς γευτέρους δεν γίνεται. Όποιος θέλει, ας το πιστέψει. Όποιος δεν θέλει, ας μην το πιστέψει. Λοιπόν, είμαστε εντάξει. Ωραία, να είσαι καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για την συμβουλή που είχατε και... Εάν υπολογίσουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι επί 4 μέρες ξενυχτάνε, αδικούνται. Για μένα αδικούνται η μουσική. Δουλειά και το χρόνο μας καλά. Μπράβο. Πάρε και να σου. Αν δεν ήμασταν κι εμείς, όλοι θα ήταν άρρωστοι από άγχος. Αυτοί είμαστε εμείς οι τσιγκάνοι, εμείς οι Ρώμιδες. Προσφέρουμε πολιτισμό και διώχνουμε όλες τις αρρώστιες από Τσιμπαλαμαίος. Να είσαι καλά ρε Ηλία, να τα διώχνεις πάντα. Μας δίνει πολύ αξία το Αϊσιμιούς, ειδικά εμείς του Μουσουλογιώτες, μας δίνει πολύ αγάπη και παίζουμε με την ψυχή μας. Εγώ πριν γνωρίσω το πανηγύρι Ταϊσιμιού, δεν είχα καταλάβει, δεν είχα συνειδητοποιήσει πόσο σπουδαία μπορεί να είναι αυτή η συμβίωση των Ρώμιδων με τον τόπιον. Γι' αυτό ζουν. Μεσολόγγι χωρίς Ταϊσιμιό δεν γίνεται, δεν υπάρχει. Γι' αυτό σου λέω, δεν πρόκειται να τελειώσει ποτέ. Ποτέ. Ωραία με γελάσα μια χαραυγή Ωραία της ανοίξεις τα ειδόνια Ωραία τα ειδόνια με γελάσαν και μου είπανε Ωραία πως χαρός δε με παίρνει, δε με παίρνει. Κορίτσια, θέλετε να χορέψετε.